His Excellency Ambassador of Italy, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Νταμόρε, αγαπητές φοιτήτρες και αγαπητοί φοιτητές, κηρύσσω την έναρξη της ειδικής δημόσιας συνεδρίας της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής με προεδρεύοντα τον Πρίτανη του Πανεπιστημίου Κύπρου και μοναδικό θέμα της ημερήσιας διάταξης την αναγόρευση του καθηγητή Μπρούνο Νταμόρε σε επίτιμο διδάκτορα της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής. Καλώ στο βήμα τον καθηγητή του τμήματος Επιστημών της Αγωγής και Αντιπρίτανη Ακαδημαϊκών Υποθέσεων Αθανάσιο Λαγάτση για να παρουσιάσει το έργο και την προσωπικότητα του τιμόμενου. Καλησπέρα σας, buonasera. Αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητέ Πρίτανη, κύριε Πρέσβη, αγαπητοί φοιτητές, θα παρουσιάσω πολύ σύντομα το έργο του κυρίου Νταμόρε, καθώς και μερικά στοιχεία που χαρακτηρίζουν την προσωπικότητά του. Με ένα εύκολο τρόπο έχω επιλέξει. Θα σας δείξω 27 εξώφυλλα από τα 136 βιβλία που έχει γράψει, έτσι ώστε και οι ξένοι μας, γιατί έχουμε τουλάχιστον 10 Ιταλούς στην αίθουσα, να καταλάβουν περί τίνος πρόκειται, αλλά και για τους μη μαθηματικούς ή για τους φοιτητές ή για οποιοδήποτε άλλους που δεν θεωρούν ότι έχουν ειδικότητα στα μαθηματικά, να αντιληφθούν μια πτυχή του έργου του καθηγητή Μπρούνο Νταμόρε. Το έργο, έτσι πως το αντιλήφθηκα εγώ, χαρακτηρίζεται από 5 λέξεις ή φράσεις: εκλαΐκευση των μαθηματικών, διδακτική, επιμόρφωση των εκπαιδευτικών, ιστορία και φιλοσοφία, τέχνες και λογοτεχνία και μαθηματικά. Και θα αναπτύξω αυτές τις 5 διαστάσεις μέσω μερικών βιβλίων, έτσι πως το αντιλαμβάνομαι εγώ. Μέχρι πρόσφατα ο Μπρούνο Νταμόρε έχει δημοσιεύσει συνολικά 136 βιβλία και περίπου 700 άρθρα στα μαθηματικά ή στη μαθηματική εκπαίδευση. Παρουσιάζω μόνο λίγα από τα βιβλία. 36 βιβλία είναι μοναδικός συγγραφέας, 51 βιβλία με συγγραφής και 49 ως εκδότης επιμελητής. Όπως ανέφερα, 5 είναι οι διαστάσεις του έργου του και η ταξινόμηση βέβαια είναι δική μου των βιβλίων του. Το πρώτο είναι μαθηματικά και εκλαΐκευση των μαθηματικών, το δεύτερο διδακτική των μαθηματικών, εκπαίδευση το τρίτο και επιμόρφωση εκπαιδευτικών των μαθηματικών, το τέταρτο ιστορία και φιλοσοφία των μαθηματικών και το πέμπτο τέχνες, λογοτεχνία και μαθηματικά. Αρχίζω με την εκλαΐκευση των μαθηματικών. Η επιλογή των βιβλίων είναι δική μου. Το πρώτο λοιπόν βιβλίο που αναφέρω είναι του 2010, Giorgio Golondi e Bruno D'Amore, La matematica non serve a nulla. Τα μαθηματικά δεν εξυπηρετούσε τίποτα. Provocazioni e risposte per capire di più. Προκλήσεις και απαντήσεις για να καταλάβετε περισσότερα από τα μαθηματικά. Έχει πάρει αυτό το βραβείο Πιανέτα Γαλιλαίου του 2010 από την περιοχή της Τοσκάνας και είναι μία συλλογή από διάσημα κείμενα γνωστών μαθηματικών, φιλοσόφων, συγγραφέων, ποιητών και τα σχολιάζει όλα αυτά μαζί με τον Giorgio Golondi, τον Μπρούνο Νταμόρε σε αυτό το βιβλίο. Δημοσιεύτηκε επίσης στα ισπανικά. Θα πρέπει να πούμε ότι ένα μεγάλο μέρος των βιβλίων του είναι δημοσιευμένα ταυτόχρονα και στα ισπανικά και στα πορτογαλικά, δηλαδή στη Βραζιλία. Το δεύτερο είναι με τον Φεντερίκο Τάντια. Οι Ιταλοί πιστεύω γνωρίζουν ότι ο Φεντερίκο Τάντια είναι μια πολύ γνωστή προσωπικότητα της τηλεόρασης στην Ιταλία, η οποία παίρνει συνέντευξη από τον Μπρούνο Νταμόρε και έχουν γράψει ένα βιβλίο μετά τη συνέντευξη, Perché diamo i numeri e tante altre domande sulla matematica. Γιατί να αφήσουμε τα νούμερα, γιατί να έχουμε τους αριθμούς, τα νούμερα, και απαντήσεις σε μερικά άλλα ερωτήματα. Εδώ ουσιαστικά ο Τάντια ως τηλεπαρουσιαστής του θέτει μερικές αφελείς ερωτήσεις και απαντάει ο Νταμόρε δίνοντας στοιχεία και για την ιστορία των μαθηματικών.
Όπως πάρα πολλά βιβλία του κυρίου Νταμόρα, έχει πουλήσει, έχουν αγοραστεί δεκάδες χιλιάδες αντίτυπα και αυτό το συγκεκριμένο βιβλίο έχει και εκατοντάδες κριτικές σε διάφορα περιοδικά. Το τρίτο και τελευταίο βιβλίο σε αυτή την πρώτη διάσταση για την εκλαΐκηση των μαθηματικών είναι πρόσφατο, είναι γραμμένο μαζί με τη Μάρτα Φαντίνιο Πινίλα που είναι η σύζυγός του και είναι Λανώνα την Πιταγόρα, η γιαγιά του Πυθαγόρα, L'invenzione matematica spiegata agli increduli, η εφεύρεση των μαθηματικών, τέλος πάντων η διάνοια των μαθηματικών όπως εξηγείται στους δύσπιστους, και είναι πάλι ένα βιβλίο εύθυμο και στόχος είναι να προσελκύσει το ενδιαφέρον και την προσοχή αυτών των ανθρώπων που υποτίθεται ότι δεν συμπαθούν τα μαθηματικά. Η δεύτερη διάσταση, όπως σας ανέφερα, αφορά τη διδακτική των μαθηματικών, που είναι ένας από τους κλάδους που έχει εργαστεί πολύ. Το έχει γράψει με έναν καθηγητή της παιδαγωγικής, τον Φράγκο Φραμπόνι, από την Πολόνια επίσης, όπου έκανε όλη την καριέρα του ο Μπρούνο Νταμόρα. Didattica generale, didattica disciplinari. Παρουσιάζει σε αυτό το βιβλίο την ιστορική και επιστημονική σχέση μεταξύ της γενικής παιδαγωγικής και της μαθηματικής εκπαίδευσης. Εξάλλου νομίζω στην ομιλία του θα παρουσιάσει λίγα στοιχεία για το περιεχόμενο αυτού του βιβλίου σε σχέση που έχει γράψει σε συνεργασία με τον κύριο Φραμπόνι. Αυτό το βιβλίο μου ζήτησε ο ίδιος να το παρουσιάσω, διότι για χρόνια είχαμε ένα μεγάλο πρόγραμμα με 2 πανεπιστήμια της Γαλλίας, 2 της Γερμανίας, 4 της Μεγάλης Βρετανίας και 2 της Ιταλίας, και ουσιαστικά σε αυτό το βιβλίο, επειδή είχα ήδη μετακομίσει στην Κύπρο, εμφανίζονται και άρθρα Κυπρίων, και αποτέλεσμα ήταν ενός μεγάλου προγράμματος Εράσμους, στο οποίο 157 φοιτητές από την Ελλάδα πήγαν στα διάφορα πανεπιστήμια, Ιταλία, Γερμανία, Γαλλία και Αγγλία, για να κάνουν μεταπτυχιακές σπουδές. Το βιβλίο αυτό έχει πάρει ένα πολύ μεγάλο βραβείο, Elementi di didattica della matematica, στοιχεία της διδακτικής στο μαθηματικό. Έχει πάρει το βραβείο Lo Stilo d'Oro, χρυσή πένα, ένα εθνικό βραβείο στην Ιταλία παιδαγωγικών που λέγεται Πεσκάρα. Έχει γίνει κριτική του βιβλίου στο γνωστό περιοδικό ZDM της Γερμανίας. Γίνεται πρόλογος από την Colette Labor που έχει συνδέσει το όνομά της με την εφεύρεση του Cabri Geomet που χρησιμοποιείται σε όλες, που έχει μεταφραστεί σε πάνω από 10 χώρες και σε 10 γλώσσες και είναι ένα πρόγραμμα διδασκαλίας της γεωμετρίας και περιέχει σε 13 κεφάλαια όλα τα στοιχεία μέχρι το 1999 θεωρίας και έρευνας της διδακτικής των μαθηματικών. Το επόμενο βιβλίο το έχει γράψει με τον Κοντίνο που είναι από την Ισπανία και τη σύζυγό του το 2003. Επίσης συμμετέχουν ο Gianfranco Arrigo που είναι από την Ελβετία και ασχολείται με την competenza in matematica, επάρκεια στα μαθηματικά. Προσπαθεί να γίνει ανάλυση του όρου επάρκεια. Τι σημαίνει είμαι ικανός στα μαθηματικά, τι σημαίνει επαρκή στα μαθηματικά. Οι συγγραφείς είναι από τη Σουηδία, Ισπανία, Ιταλία και την Κολομβία. Είναι ένα σημαντικό στοιχείο που πρέπει να το τονίσω, ότι ο Μπρούνο Νταμόρα έχει κυριαρχήσει στην Νότια Ευρώπη, εφού τα περισσότερα βιβλία του είναι μεταφρασμένα, όπως είπα, σε ισπανικά και σε πορτογαλικά, καθώς και στη Λατινική Αμερική. Και το επόμενο το έχει γράψει με την καλύτερη συνεργάτηρά του, όπως λέει ο ίδιος, τη Μάρτα, τη σύζυγό του, Άρια Περιμέτρο, aspetti concettuali e didattici, Βαδό και Περίμετρος, και είναι μια ανάλυση και σχέση μεταξύ Βαδού και Περίμετρου. Αναφέρονται σε όλες τις έρευνες που έχουν γίνει παγκόσμια για τη σχέση αυτών των δύο ενιών και για μια μεγάλη γνωστική δόμηση της έννοιας αυτών των δύο ενιών σε μαθητές και φοιτητές της Ιταλίας. Ο κύριος Νταμόρε έχει μετακομίσει εδώ και πολλά χρόνια στην Μπογοτά, όπου είναι διευθυντής ενός κέντρου διδακτορικών διατριβών σε ένα πανεπιστήμιο εκεί, και ταυτόχρονα είναι βέβαια και στην Μπολόνια και μοιράζεται το χρόνο του 3 μήνες στην Ευρώπη, στην Μπολόνια, στο τμήμα μαθηματικών, και τον υπόλοιπο χρόνο
στην Μπογκοτά, από όπου είναι το επόμενο βιβλίο, το οποίο έχει βγει, είναι στα ισπανικά, όπως βλέπετε, Obstáculos epistemológicos y perspectivas sociocultural de la matemática, επιστημολογικό εμπόδιο και κοινωνικοπολιτισμική προσέγγιση των μαθηματικών. Είναι, όπως φαίνεται, από το Universitat Nacional της Κολομβίας στην Μπογκοτά. Γίνεται ανάλυση του όρου επιστημολογικό εμπόδιο. Ουσιαστικά αυτό το βιβλίο που έχει γραφτεί λοιπόν από τον Νταμόρε και τον Ράτφορντ από το Καναδά, καθώς και από τον Μπάνι που ήταν ένας εξαιρετικός μαθητής και καθηγητής στο Τρεβίζο, λέω ήταν, γιατί δυστυχώς πέθανε νέος σε ατύχημα, και έχουν κάνει εδώ λοιπόν μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το τι είναι η έννοια του επιστημολογικού εμποδίου, πώς αυτή η έννοια εμφανίζεται στα κείμενα πολλών γνωστών μαθηματικών και καθώς ποια είναι η προσέγγιση που είναι πολύ διαδεδομένη στην Νότιο Αμερική, στη Λατινική Αμερική, ποια είναι η προσέγγιση, η κοινωνική πολιτισμική προσέγγιση στη διδασκαλία του μαθηματικών. Ο Ράτφορντ είναι γνωστός καθηγητής στο Καναδά. Το επόμενο βιβλίο το έγραψε πάλι με τη σύζυγό του. Έχω επιλέξει βιβλία τα οποία είναι σχετικά πρόσφατα, γιατί από τα 136 δεν θα μπορούσα να παρουσιάσω και δεν τα έχω κιόλας στη διάθεσή μου. 0 aspetti costituali e didattici, 0 ενοιολογικά ζητήματα και εκπαιδευτικοί στόχοι. Είναι μια ανάλυση μιας μακροχρόνιας διδακτικής έρευνας για τη γνωστική δόμηση του μηδενός, η οποία πραγματοποιήθηκε σε διάφορες χώρες, σε διάφορες βαθμίδες, από τον Υπηαγωγείο μέχρι το Πανεπιστήμιο. Επίσης παρουσιάζεται η ιστορία της έννοιας αυτής από μια μαθηματική και φιλοσοφική σκοπιά, όπως τα περισσότερα βιβλία του Νταμόρε δημοσιεύτηκε στα ισπανικά. Το επόμενο το έχει γράψει με δύο καθηγητές από δύο διαφορετικά ιδρύματα της Ελβετίας, τον Τζιανφράγκο Αρίγκο και την Σμπαράγλη Σίλβια, η οποία βέβαια ήταν φοιτητριά του διδακτορική στο τμήμα μαθηματικών της Μπολόνιας, και αναφέρεται στο άπειρο, aspetti costituali e didattici, απόψεις ενοιολογικές και διδακτικές που αφορούν τη μαθηματική έννοια του απείρου. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη έννοια, ακόμα και για αυτούς που τη χρησιμοποιούν φοιτητές ή καθηγητές καθημερινά. Και παρουσιάζεται μια έρευνα για τη γνωστική δυνάμιση λοιπόν αυτού του απείρου, που είναι σε διάφορες εκπαιδευτικές βαθμίδες, σε διάφορες χώρες, από τον Υπηαγωγείο ως το Πανεπιστήμιο. Δημοσιεύτηκε επίσης στα ισπανικά. Αυτό εδώ είναι un quarto di secolo al servizio della matematica, della didattica della matematica. Μία από τις σημαντικές δραστηριότητες είναι η συνεισφορά του στη μεγάλη διάδοση των μαθηματικών. Το συνέδριο που κάνει φέτος γίνεται το 28ο. Αυτό είναι ο τόμος του 25ου. Το συνέδριο που κάνει στο Καστέλ Σαν Πιέτρο, που είναι μια μικρή κομμόπολη δίπλα στην Πολόνια, συγκεντρώνει περίπου 1.500 σύνεδρους ή συνοδούς συνέδρων κάθε χρόνο από όλη την Ιταλία. Θεωρείται γεγονός πολύ σημαντικό. Θα πρέπει να πω ότι στο συνέδριο αυτό το σχήμα που εμφανίζεται είναι ενός Σουηδού, Όσκαρ Ρόιτεσβαρτ, και παρουσιάζει ένα αντικείμενο, οι μαθηματικοί εύκολα το βλέπουν, ότι αυτό το αντικείμενο που είναι σχεδιασμένο παρόλα αυτά δεν μπορεί να κατασκευαστεί, δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν εκείνες οι τομές μεταξύ των εδρών. Το χαρακτηριστικό λοιπόν αυτού του συνεδρίου είναι ότι συγκεντρώνει μαθηματικούς από όλη την Ευρώπη με invited speakers από διάφορες χώρες και τις πανεπιστήμια της Αμερικής, των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι μια πολύ σημαντική προσφορά και φέτος γίνεται κάθε χρόνο την ίδια περίοδο. Φέτος γίνεται το 28ο. Η τρίτη διάσταση, εκπαίδευση και επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Αυτό είναι μια μεγάλη σειρά 14 βιβλίων που εκδόθηκε στην εκδόσεις Πιταγόρα Editrice di Bologna και είναι Matematica nella scuola primaria, percorsi per apprendere. Αφορά μαθηματικά στο δημοτικό σχολείο. Είναι ουσιαστικά ένα είδος εγκυκλοπαίδειας που το έχει γράψει πάλι με τη σύζυγό του, δεν το έχουν τελειώσει, και της φίλιας Μπαράγκλη από την Ελβετία. Το βιβλίο
Αυτό, matematica come farla amare, miti, illusioni, sogni e realtà, έχει σχέση να κάνει με κάτι το οποίο όσοι ασχολούνται με τη διδασκαλία των μαθηματικών σε καθημερινή βάση στα σχολεία, αντιλαμβάνονται ότι πολλά παιδιά αντιπαθούν τα μαθηματικά. Ουσιαστικά λοιπόν εδώ ασχολούνται με τα μαθηματικά, εξηγώντας στους εκπαιδευτικούς τι είναι τα μαθηματικά και πώς θα κάνουν τα παιδιά, οι δάσκαλοι να αγαπήσουν τα μαθηματικά. Παρουσιάζονται διάφορα μύθη, ψευδαισθήσεις, όνειρα σε σχέση με την πραγματικότητα της διδασκαλίας των μαθηματικών. Το βιβλίο αυτό έχει σπάσει ρεκόρ παρόλο που το 2012 πωλήσεων και αυτό ξεπερνά πολλές δεκάδες χιλιάδες τα οποία έχουν χρησιμοποιηθεί από εκπαιδευτικούς. Το βιβλίο αυτό primi elementi di semiotica, la sua presenza e la sua importanza nel processo di insegnamento e apprendimento della matematica. Είναι μοναδικό, όπως γράφουν ο Ρεϊμόντι Βάλ και ο Λουί Ράτφο στην εισαγωγή του βιβλίου, είναι το μοναδικό βιβλίο στον κόσμο που εξηγεί τι είναι η σημειωτική, πώς εμφανίζεται στη διδασκαλία των μαθηματικών στη μέση εκπαίδευση και στη δημοτική και στο πανεπιστήμιο η σημειωτική και γιατί χρειάζονται οι δάσκαλοι και οι καθηγητές να έχουν γνώσεις για την σημειωτική. Το έχει γράψει, οι συγγραφείς είναι παρόντες και οι τρεις, βέβαια ένας είναι ο τιμόμενος, ο καθηγητής Μπρούνο Νταμόρα, η Μάρθα Φαντίνιο Πινίλα είναι η σύζυγός του και η Όρη Μάουρα είναι διδακτορική, η οποία είναι επίσης ερευνήτρια στο κέντρο ερευνών της Μπολόνιας. Το τέταρτο, ιστορία και φιλοσοφία των μαθηματικών. Έχει γράψει πάρα πολλά βιβλία, τρία βιβλία ιστορίας των μαθηματικών. Το πρώτο είναι με τον Τζόνιο Μπάνι, τον μαθητή του, Αλεράτη της Ιστορία della Prospettiva. Έχει γράψει για διάφορα θέματα. Αυτό το συγκεκριμένο ασχολείται με τις ιστορικές ρίζες της προοπτικής. Το δεύτερο είναι με τον καθηγητή του πια, όχι με τον μαθητή του, με τον Φραντσέσκο Σπεράντζα, ο οποίος ήταν καθηγητής μαθηματικών στο τμήμα μαθηματικών της Πάρμα, σε ένα καταπληκτικό τμήμα και περιβάλλον. Ήταν ο καθηγητής του στην επιστημολογία. Ασχολούνται με την ιστορία των μαθηματικών, αλλά κυρίως επικεντρώνονται σε μερικά παραδείγματα τα οποία θα τους χρησιμεύσουν μετά στη διδασκαλία των μαθηματικών. Το επόμενο βιβλίο, όπως βλέπετε επισάρει στο τέλος, είναι στο 18ο, σας ανέφερα από την αρχή πώς θα πω. Le basi filosofiche, pedagogiche e epistemologiche e conceptuali della didattica della matematica. Είναι οι φιλοσοφικές, παιδαγωγικές, επιστημολογικές και νοολογικές έννοιες, όψεις της διδακτικής του μαθηματικού. Είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι ο μοναδικός συγγραφέας, έχει περιλάβει όλες τις θεωρίες που υπάρχουν και προσπαθεί να προτείνει ένα μοντέλο το οποίο να μπορεί να συνδυάσει διάφορες διαστάσεις από αυτές που υπάρχουν παγκόσμια. Το επόμενο το έχει γράψει πάλι με τη Μάρτα, Spunti di Storia della Matematica, εξερεύνηση της ιστορίας των μαθηματικών, για διδακτική χρήση στο δημοτικό σχολείο. Αυτό είναι ο έκτος τόμος, πάλι έχει εκδοθεί από το Πιταγόρα e di Trici di Bologna. Είναι ο έκτος τόμος από ένα έργο πολλών τόμων που αφορούν το δημοτικό σχολείο. Φτάνουμε στο τέλος, θα πρέπει να πω ότι αυτό που το χαρακτηρίζει είναι επίσης ότι έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με τη σχέση των μαθηματικών με τέχνης και λογοτεχνία. Έχει παρακολουθήσει στο Μουσείο του Λούβρου διάφορα μαθήματα και σεμινάρια και έχει πάρει και ένα πιστοποιητικό. Είναι μέλος του Association, δεν θυμάμαι το τίτλο στα γαλλικά, των ανθρώπων που έχουν δικαίωμα να κρίνουν έργα τέχνης και είναι μια από τις ιδιαιτερότητές του. Λοιπόν, το πρώτο βιβλίο είναι Leonardo e la Matematica, πάλι το έχει γράψει με τον μαθητή του Giorgio Bani. Είναι δείχνει τη μεγάλη συνεισφορά του Λεωνάρδο στα μαθηματικά. Έχει βγει στη Φιρέντσε, στη Φλωρεντία, τον πολύ γνωστό εκδοτικό οίκο Giunti. Το επόμενο το έχω κατατάξει σε αυτή την κατηγορία, διότι
Είναι ένα περιοδικό, το μοναδικό περιοδικό των χωρών της Λατινικής Αμερικής που βγαίνει στο Μεξικό για μαθηματική εκπαίδευση και ιστορία των μαθηματικών. Είναι ένα ειδικό τεύχος το οποίο έχουν γράψει και οι Κύπροι και αφορά τη σημειωτική και τη σχέση της κουλτούρας με τη μαθηματική σκέψη. Το επόμενο Matematica dappertutto, percorsi matematici inusuali e curiosi, μιλάει για ιστορίες γνωστών μαθηματικών, οι οποίες ιστορίες, λέει, αφορά, τα μαθηματικά υπάρχουν παντού. Μαθηματικά μονοπάτια, ασυνήθιστα και περίεργα. Είναι ένας πολύ γνωστός ο Ρομπέρτο Γκράντι, καθηγητής και αυτός ο οποίος έχει γράψει τον πρόλογο και ουσιαστικά παρουσιάζει απόψεις πολλών γνωστών μαθηματικών. Το τελευταίο από ό,τι θυμάμαι σε αυτή την κατηγορία είναι Matematica stupore poesia, το έχω μεταφράσει μαθηματικά έκπληξη και ποίηση, πάλι έχει εκδοθεί στον εκδοτικό οίκο Τζούντι στην Φλωρεντία και πάλι παρουσιάζει διάφορα άρθρα από τη Λατινική Αμερική και από την Ιταλία και από το Καναδά που σχετίζουν τις τέχνες με τα μαθηματικά. Το 24ο είναι εκδότης μαζί με 3 και αφορά ένα από τα λίγα που έχει γράψει στα αγγλικά βιβλία, Application of Mathematics in Models, Artificial Neural Networks and Arts. Εφαρμογές των μαθηματικών στα μοντέλα, στα τεχνικά νευρικά δίκτυα και στις τέχνες, μαθηματικά και κοινωνία. Και φτάνω στο τέλος, το οποίο το έχει γράψει μόνος του, έχει ασχοληθεί πολύ συστηματικά με τον Δάντη Αλιγκέρι και συγκεκριμένα με το έργο του Θεία Κομμωδία. Ουσιαστικά αυτό το κείμενο το πήρε ένας όμιλος θεατρικός και σε ένα εξάμηνο του 2013 παίχθηκε αυτό το θεατρικό 42 φορές. Μερικές από τις ερμηνείες του για τους στίχους του Δάντη που γίνουν αποδεκτές από συγκεκριμένους μελετητές. Το έργο αυτό εδώ το συγκεκριμένο παρουσιάζει τη ζωή και την εμπειρία του Δάντη, την συνεισφορά του στα μαθηματικά σε μια αφηγητική μορφή και αυτό είχε μια τεράστια επιτυχία Έχω τελειώσει για τα 25 βιβλία πολύ βιαστικά που παρουσιάζουν 5 τομείς για να σας δείξω το εύρος με τον οποίο έχει ασχοληθεί. Υπάρχουν διάφορα συνέδρια, κάθε φορά που συμπλήρωνε 5 χρόνια γινόταν κανένα συνέδριο προς τη γη του, αρχίζοντας από τα 50 χρόνια στην Πολόνια. Στο Σιβικόι είναι μια συμπαθητική μικρή πόλη της Αργεντινής που έχει γίνει προς τιμή του και του Βραζιλιάνου Ουμπίρου Ντ'Αμπρόζιο. Στην Πολόνια για τα 60 χρόνια. Στη Βραζιλία πάλι προς τιμή του μαζί με τον Γάλλο Γκουμπουσό και τον Βραζιλιάνο Ντ'Αμπρόζιο. Προς τιμή των 40 χρόνων προσφοράς στον Μπρούνο Νταμόνο και στον Φράνκο Φραμπόνι. Και τέλος, το τελευταίο, που έγινε με συμμετοχή 40 κέντρων και πανεπιστημίων και τμήματων από διάφορες χώρες του κόσμου, Ισραήλ, Ηνωμένες Πολιτείες, Καναδάς, Λατινική Αμερική, και στο οποίο εκδόθηκαν τα πρακτικά και υπήρχαν και σε αυτό, συμμετείχε και το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Αυτός είναι ο τόμος, κάπου φαίνεται πάνω από την University of Cyprus. Ουσιαστικά υπήρχαν εδώ και από 3-4 μέλη των διαφόρων τμήματων του Πανεπιστημίου Κύπρου συνεισφορά με πρόσκληση μικρών άρθρων από το Τμήμα Ψυχολογίας, των Κλασικών Σπουδών Φιλοσοφίας, των Επιστημών της Αγωγής, και ήταν μια μεγάλη γιορτή για τα 65 χρόνια του. Τελειώνοντας, θέλω να πω το εξής. Ο κύριος Μπρούνο Νταμόρο, ο φίλος Νταμόρο μάλλον, είναι μια εξαιρετική περίπτωση ανθρώπου που έχει συμβάλει στη μεγάλη διάδοση των μαθηματικών. Έχει οργανώσει δεκάδες σεμινάρια, έχει πάρει πάρα πολλά βραβεία, ουσιαστικά έχει κυριαρχήσει στην νότια, στη Μεσογειακή Ευρώπη, στην Ευρώπη της κρίσης, και έχει γίνει πολύ γνωστό στη Λατινική Αμερική και αυτή τη στιγμή εργάζεται κυρίως στο Τμήμα Μαθηματικών και στο Πανεπιστήμιο Νασιονάλ της Μποκοτά. Έχει μεγάλη συνεισφορά στις διεθνείς σχέσεις, είναι στενός φίλος της Ελλάδας, της Κύπρου και έχει δημοσιεύσει και στα ελληνικά, και αυτό είναι το νόημα της σχολής
θετικών της σχολής κοινωνικών επιστήμων της αγωγής, που τον έχει προτείνει για αυτό το βραβείο. 2 μόνο βιβλία, τα οποία δεν κατόρθωσα να ταξινομήσω, δεν τον έχω ρωτήσει κιόλας. Το ένα είναι στην Πολόνια, το 20 στο οποίο έχει πάρει 2 βραβεία λογοτεχνίας, το Αρτούρο Λόρια από την κοινότητα του Κάρπι και το Ιτσέπο του Εμερετρέ από την κοινότητα της Πιστόλια, και το τελευταίο Αλιέβη που βγήκε στα ισπανικά, Αλούνος, μαθητές στην Μπογκοτά, στην Κολομβία. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, διότι αυτό παρουσιάζει διάσημους μαθηματικούς και τους φέρνει σε αντιπαράθεση με τους καθηγητές τους στη μέση εκπαίδευση και γίνονται συζητήσεις για να δουν οι καθηγητές που τους είχαν στη μέση εκπαίδευση στο Πανεπιστήμιο πώς κατόρθωσαν και εξελίχθηκαν. Σας ευχαριστώ. Καλώ στο βήμα τον κοσμήτρο της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής, καθηγητή Στέλιο Γεωργίου, για να αναγνώσει το ψήφισμα για την αναγόρευση. Ψήφισμα. Μετά από ομόφωνη εισήγηση του Συμβουλίου της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής, απόφαση της Συλλήτου και επικύρωση του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Κύπρου, επειδή ο Μπρούνο Νταμόρε με την πρωτοποριακή συμβολή, την αδιάλειπτη δημιουργικότητα και τις εργώδεις προσπάθειες του άνοιξε νέους δρόμους στον χώρο των μαθηματικών και συνεισέφερε τα μέγιστα στην έρευνα και τη διδασκαλία του αντικειμένου, καθώς και στην παιδαγωγική του προσέγγιση και καλλιέργεια, λειτουργώντας ως σκαπανέας και καταπώνητος εργάτης της μαθηματικής σκέψης, η Σχολή Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής, η Σύγκλιτος και το Συμβούλιο του Πανεπιστημίου Κύπρου αποφάσισαν ομόθυμα να το απονείμουν την ύψιστη τιμή που έχουν την δικαιοδοσία να απονέμουν, να τον αναγορεύσουν επίτιμο διδάκτορα της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής και να αναγράψουν το ψήφισμα αυτό σε περγαμηνή για να το αναγνώσει ο κοσμήτορας και να του το επιδώσει ο πρίτανης την ημέρα της τελετής για την αναγόρευσή του. Στην πόλη της Λευκωσίας, την 15η Οκτωβρίου του έτους 2013. Καλώ τον κοσμήτωρα της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής, καθηγητή Στέλιο Γεωργίου, να προσκομίσει την δίδενο του Πανεπιστημίου Κύπρου για την περιένθεση του τιμωμένου. Καλώ τον καθηγητή Μπρούνο Νταμόρε να προσέλθει για την αναγόρευσή του. Αναγόρευση. Επειδή η Σύνοδος του Πανεπιστημίου Κύπρου και το Συμβούλιο της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής έκριναν τον Μπρούνο Νταμόρε άξιον να αγορευτεί επίτιμος διδάκτορ της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής του Πανεπιστημίου Κύπρου και το Συμβούλιο του Πανεπιστημίου Κύπρου επικύρωσε ομοφόνος την απόφαση, εγώ, ο Κωνσταντίνος Χριστοφίδης, καθηγητής της Φυσικής και Τμήμα Φυσικής και πρίτανης του Πανεπιστημίου Κύπρου, τον Μπρούνο Νταμόρε αναγορεύω δημοσία επίτιμο διδάκτορα της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής του Πανεπιστημίου Κύπρου και το απονέμω όλες τις προνομίες που απορρέουν από το πανεπιστημιακό αυτό αξίωμα.
Καλώς το βήμα, το Μπρούνο Νταμόρε, επίτιμο διδάκτορα της Σχολής Κοινωνικών Επιστήμων και Επιστημών της Αγωγής για την αντιφώνησή του. Ευχαριστώ. Sorry, I cannot speak in Greek. Learning mathematics for using its language in a universal way. Mathematics is the only discipline whose contents are more or less the same in all the countries of the world in which it is taught, depending on the age of the students rather than the different geographical areas or social conditions. Recently, UNESCO published a long document outlining the mathematical knowledge that it is necessary for future citizenship. A particularly interesting aspect of this document is the distinction between basic mathematical knowledge for every citizen and advanced knowledge necessary for a significant use of mathematics in a critical and analytical way, both from a personal and professional perspective. As proposed in this document, we all tend to emphasize that mathematics does not merely have practical applications, but that its extraordinary importance lies in the language that it is able to develop, and that this is one of the principal objectives of its complex process of teaching learning. We must enable future citizens to use mathematical language to interpret all natural phenomena and the disciplines that humanity is able to develop. Among these are the arts, and in particular music, and the plastic arts. A researcher in mathematics education might decide to devote his work to this social duty. Thus, I have devoted quite a few of my studies to the presence of mathematics in the works of Dante Alighieri, and in particular in his monumental jewel of universal poetry, the Commedia, the Divine Comedy. This has led to the publication of numerous articles and books, as well as to the presentation of papers at international conferences. 700 years after the writing of this monument that enhances human knowledge, I provide guidance on the interpretation of certain parts that had remained hidden. Today, many of my interpretations have been accepted by experts on Dante, and I have been able to use these results to reiterate the groundlessness of the division of cultures. In the Middle Ages, Dante was able to use the mathematics of the time in describing nature and the human feelings, theology and logic, to use metaphor and to narrate in a way far more profound than the mathematical pseudo-culture of certain writers allow today. Thus, another reason to understand and to use mathematics, especially on the part of the humanists. Let us take only one example
of how mathematics can help understand certain lines of the Divine Comedy, previously obscure to literary critics who were not fond of this discipline. We can consider an arithmetic reference in Paradiso 28. And every spark behind its fire-lit speed. Thousands there were beyond the number into which the doublet chessboard squares will lead. In English and in Italian, in original language. The great number referred to is that of the angels who are born in succession, instant by instant, witnesses to the glory of God, counted not by doubling the number, but thousand by thousand. How great is this number of angels? Dante states that their growth by thousands is beyond the doubling of the chessboard squares. This is clearly a reference to the famous legend of Sisnasir, the inventor of chess. As a reward from his enthusiastic sovereign, he asked for something apparently modest. On a chessboard 8 squared by 8, he asked for a grain of rice on the first square, doublet on the second square to make 2, doublet on the third square to make 4, doublet on the fourth square to make 8, and so on till the last and the 64th square. The calculation today is relatively easy, especially with the use of a calculator, but with the Roman system becomes, to say the least, arduous, and the grains due to Sisnasir are this number, a number almost unreadable. Today, with a more compact method of writing, we use the so-called scientific notation, a very great number. But great, in order to have an idea of the enormity of this number, we can imagine to distribute the grains over the whole surface of the earth, the measure of which, expressed in current terms, including seas, oceans, deserts, mountains, glaciers, is around this number of square centimeters. As we distribute them, we find approximately 3.5 grains for every square centimeter of the earth. But the number of angels, rather than doubling, increases by thousands. If we proceed with the calculation, 100 on the first square, 1,000 on the second, 1 million on the third, 1 billion on the fourth, and so on, we have an immense but still finite number. In other words, this is the number of angels for each square centimeter of the earth. Beyond this jovial aspect of the story, there are two elements of great interest. The first is that Dante
hold ever said that the unjust born in succession, instant by instant, witnesses that the glory of God are infinite? By comparison to the infinite, even an immense number like this one is a drop in the ocean. The choice of a very great number has more impact than the adjective infinite. Paradoxically, the number provokes felt more than the infinite. The second is that many authors assert that Dante was not aware of the Arab-Indian numbers that had begun to circulate in Europe, but were known only among a few scholars. But to get an idea of the immense value of those angels, it is necessary to use a positional system, not like the Roman system, which lacked that characteristic. A simple research in the ancient libraries of Florence shows that the second son of Dante, Jacopo, was a student at one of the 3 Florentine public schools, Santa Trinita, where he studied mathematics under the guidance of the prestigious scholar Paolo del Ababa, who undoubtedly taught the obligatory Roman system, but also offered to his brighter students the basics of the new Arab system that was circulating precisely in Tuscany. Today, we can by no means be so sure that Dante was unaware of the positional arithmetic system. The geometrical and arithmetic knowledge widely disclosed by Dante in many parts of his works leads me to venture that we are in the presence of another example of the current defeat of the unity of culture. In Dante, the 2 cultures coexisted, something, alas, that is not like that for many readers today, not only no mathematician, but also anti-mathematicians. In the same way, I have devoted a part of my study to the relationship between mathematics and figurative arts. I have studied this relationship between their languages not only by seeking out authors and the works that obviously lend themselves to mathematical interpretation, such as the decorative Arab tiles at the Alhambra in Granada, but also the works of the Italian and German Renaissance, the work of Maurits Escher or Oscar Reuterswörth, to name a few. My idea was to study the entire history of art and to go beyond the typical literary, philosophical or psychological critical interpretation and to build new ones which are rational, mathematical and forward. In this way, I was able to build a dialogue with critics and artists in order to influence a new way of practicing and writing art criticism, organizing international exhibitions in the field of conceptual art, offering a perspective known as exact art, which was subsequently taken up by well-known artists. The name exact art evokes, within art, the fact that mathematics within science is known as the exact science, and so the proportion exact art is to art as exact science is to science.
On this theme I wrote hundreds of books and articles, and my latest work is about to be published, even though its size poses evident editorial problems. This is the cover of my first book in art mathematics criticism, 1974. Even though many believes that the study of impossible perspectives has its origin in the middle of 19th century, this is quite incorrect. Human intelligence manifests in numerous ways, one of which being the love of contradiction. After thousands of years of having searched for absolute mathematical, formal, perfect rules of perspective representation, and having found them, it was then decided to contradict them for the pure cultural and intellectual love of challenge. Thus begins another story in reverse, the attempt to represent in the plane, and sorry, the picture, impossible perspectives that surprise those who discover them and amuses those who analyze them. In 1754, a book was published by the English scholar of architectonic drawing, John Joshua Kirby. This is the title of the book. The book was printed near London. The book is itself old, in that, for example, the numbering of the page is not always progressive. But what makes it most noteworthy is the fact that the illustrations are by the great painter, drawer and engraver William Hogarth, author of many irreverent satirical prints that made a considerable impression at that time. Particularly famous and often quoted is the figure found in the frontispiece entitled Prospective Absurdities. Prospective Absurdities. Let us consider some of its features. Here the play is clear, near, far, in front, behind are inverted, also by means of the subtle play with proportions and measures. But the artists most quoted in terms of impossible perspectives are certainly the Dutchman Maurice Cornelis Escher and the Swede Oscar Reuterswärd. As regards perspectives and impossible drawings, the studies of the Penroses are always quoted. Father Lionel, psychologist, and son Roger, mathematician and physicist, the famous scholar of space-time and black holes, as well as notable narrator, in particular with reference to an article published in the British Journal of Psychology in 1958, in which occurs a celebrated impossible triangle. And this is the original impossible triangle of the Penroses. But the first impossible drawing by Reuterswärd dates from 1934, much before the triangle of the Penroses. Among the famous optical illusions, one of the first was the Necker cube, from the name of the Swiss crystallographer Louis Albert Necker,
that appears in the Escher Belvedere. Here. For many decades, art critics have used the mathematical language to interpret the phenomenon of artistic creation and to describe the work of artists, many of whom are quite unaware of the mathematics they use in their works. Here emerges all the descriptive and rational power of mathematical language. Beyond the general motivations and concrete applications, it becomes ever more important to study thoroughly and more deeply mathematics, education, in order to understand the development of classroom situations, mathematical learning and its multiple languages, the semiotic nuances that enable representations of objects hidden to the senses and that therefore can be communicated and made accessible only through semiotic representations in appropriate registers via the two different semiotic transformations, treatment and conversion. Mathematics education is an autonomous science that in recent decades has assumed great importance. Scientific research produces ever richer results, also thanks to the contribution of other domains of human knowledge. To conclude, 1 and 2. Conclusion 2 and final. I want to dedicate this prestigious award to my wife, Marta, companion, partner, and accomplice, indefatigable collaborator in every adventure, both cultural and existential. Someone of unmatchable human depth and extraordinary critical ability. Without her support and believing me, all this would not have been possible. Today, as ever, any award given to me is in fact given to both of us. Στο σημείο αυτό κηρύσσονται η διέξοδος της ειδικής δημόσιας συνεδρίας της Σχολής Κοινωνικών Επιστημών και Επιστημών της Αγωγής και καλώ το Ακαδημαϊκό Προσωπικό της Σχολής να συγχαρεί το νέο μέλος. Παρακαλώ τους περιδοσκόμενους όπως παραμείνουν στις θέσεις τους μέχρι να αποχωρήσει η εκπομπή.